Λέτος βγείτε από εδώ, από πού θα πηδήξει. Χρήστος Λέτος! Πάμε, πάμε! Ακούστε με, κάτσετε μάτα λίγο. Ακούστε με. Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εγώ θα το κάνω. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Άντε κύριε Χρήστο! Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι? Έτοιμοι! Ναι! Λοιπόν, τάτο! Για τούπα! Πήγες πιο μακριά εσύ! Πίδα! Πίδα μωρέ, έλα εδώ θα πέσει. Έλα. Πίδα! Μαλάκα να το κάνω, ρε! Πίδα! Έλα, Πίδα! πας σε τρελός, ρε! Πίδα! Πίδα τρελέ, έλα, πίδα. Λοιπόν, τραβάς! Ωραία, τραβάει! Τραβάει! Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα γίνει κάτι πολύ σημαντικό πράγμα. Λοιπόν, κοιτάξτε τι θα κάνω. Έλα, πιάσου μου. Θες να πηδήξω Ναι. πήρετε κάμεραμαν? Άντε πίδα! Το θέλεις πολύ? Ναι! Το θέλεις πολύ? Ναι! Δεν κάθιασαι! Ναι! Λοιπόν, και τώρα! Μαλάκα τώρα πηδήξω. Άντε! Λοιπόν, κοιτάξτε με, λοιπόν, θα το κάνω, εντάξει. Θα το κάνω. Άντε άμα δεν το κάνεις τώρα μέσα σε 50 δευτερόλεπτα δεν σε έχω φίλε, έλα. Ακούστε με λοιπόν όλοι μαζί. 1, 2, 3, Με αυτή τη λέξη που 4, θα πω, 5, 6, 7, 8, δεν ξέρω 9, τι... 10, Μετά, δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει, αλλά εγώ θα το κάνω. 15, Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εγώ... 22, 23, 24, 25, 25. 26, Δεν ξέρω τι θα γίνει, παιδιά. 31, 32, 33, 34, 35, Παρακαλώ. 36, 37, Παρακαλώ. 38, Ευχηθείτε 39, 40, Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα πάθω. 41, 42, Αλλά ό,τι και αν 43, έλα, σπάσα, 44, 45, 46, 40... Guida! On the deck!